Ήμουν ο πρώτος άνθρωπος που μπήκε μέσα στον τάφο του Χριστού. Ναι, μύριζε μύρο παντού. Έτσι ένιωσα και ένιωσα δέος. Ένιωσα εξωπραγματικά. Έκλαψα όταν έμαθα ότι ήρθα εδώ γιατί το ήθελε ο Κύριος και δεν ήμουν και πολύ πιστός. Με αυτά τα συγκλονιστικά λόγια, ο 49 ετών συντηρητής Πέτρος Χαλόφτης από την περιοχή των Μεγάρων, ο πρώτος άνθρωπος στη σύγχρονη ιστορία που εισήλθε στον τάφο του Ιησού Χριστού, ανοίγει την καρδιά του και κάνει λόγο για τις μοναδικές εμπειρίες που ζει στα Ιεροσόλυμα κατά το άνοιγμα του τάφου στο ναό της Αναστάσεως. Τα λόγια βγαίνουν με δυσκολία από το στόμα του. Πολλές φορές βαριανασένει, άλλοτε αναστενάζει, άλλοτε κομπιάζει και κλαίει. Δεν μπορεί να τα χωρίσει ανθρώπινος νους όσα συναισθήματα βιώνω εδώ, είναι τα πρώτα λόγια του. Ο τάφος κανονικά δεν ήταν να ανοίξει. Τον άνοιξαν μόνο και μόνο γιατί θα γίνονταν εναιματώσεις στην τοιχοποιία και φοβόντουσαν μήπως και τρέξουν νέματα μέσα και καταστραφεί κάτι που πιθανώς θα υπήρχε, λέει ξεκινώντας την πολύ ωραία εξιστόρησή του. Αρκετά φιδωλός προσπαθεί να κρατήσει χαμηλούς τόνους, ωστόσο τα συναισθήματά του είναι έκδηλα συνεχώς. Ναι, εγώ ήμουν αυτός που μπήκε πρώτος μέσα, μετά τη μετατόπιση της πάνω πλάκας. Ο τάφος είχε να ανοίξει από το 1810 που φτιάχτηκε το Ιερό Κουβούκλιο. Έκτοτε δεν ξανά άνοιξε, μας λέει. Πριν από λίγες εβδομάδες, η είδηση που έκανε το γύρο του κόσμου ανέφερε ότι κατά το άνοιγμα του τάφου ανέβλυζε μια μοναδική μυρωδιά που ομοιά της δεν έχει ξαναυπάρξει. Μύρο μυρίζει έτσι κι αλλιώς από αυτά που βάζουν οι μοναχοί σε όλο το ναό της Αναστάσεως. Ωστόσο, η μυρωδιά αυτή ήταν κάτι άλλο, κάτι μοναδικό που δεν έχω ξαναμυρίσει. Υπάρχει όμως και μια άλλη λεπτομέρεια που ίσως σας φανεί περίεργη, ωστόσο οφείλω να την παραθέσω. Πριν από καιρό στο σημείο του τάφου, στην τοιχοποιία από πίσω, μέσα στον τοίχο και σε ύψος 2 μέτρων περίπου, βρήκα μια ξύλινη σφίνα, περίπου 20 εκατοστά. Και μόλις την έβγαλα, είχε μια πάρα πολύ ωραία μυρωδιά και μύριζε έτσι για 3 μέρες περίπου. Ήταν εκεί μέσα 200 χρόνια. Κανονικά έπρεπε να βρωμούσε από τη σαπίλα, κι όμως ευωδίαζε, λέει συγκλονισμένος, ακόμα και τώρα που έχει ολοκληρωθεί η συντήρηση του τάφου.